είναι ένα φαβορί και πέφτει μπροστά σε ένα νεαρό Γάλλο. Πρώτος γύρος. Ωραίο δεξί από τον Φρανζόλη. Ενώ ο Λουτσένκο πάει μπροστά. Ωραίο round kick από τον Φρανζόση. Ωραία γόνατα στο κλίντς από τον Λουτσένκο. Πάει μπροστά ο Ουκρανός ο Ίγκορ και δίνει κάποια δυνατά γόνατα και τώρα στο κλίντς οι δύο αθλητές ξανά με τα γόνατα του Ίγκορ να κάνουν τη ζημιά. Ο Φρανζόση πάει μπροστά, ο νεαρός 18χρονος Ιταλός, όπου θέλει παρόλο την ηλικία και εμπειρία του Λουτσένσκο να πάρει τον αγώνα. Ωραίο κλίντς από τον Ίγκορ. Δυνατά γόνατα από τον Ίγκορ Λουτσένσκο. Ομόφωνα ο Ουκρανός Ίγκορ Λουτσένσκο, ο οποίος με την εμπειρία του πήρε τα σημεία που χρειαζόταν για να πάρει αυτό το γύρο. Πάμε δεύτερο γύρο τώρα με τον Φρανζόση να μένει από πίσω και να πρέπει να βρει αυτό το κάτι για να πάρει τον επόμενο γύρο. Ωραία γόνατα από τον Φρανζόση, ενώ ο Λουτσένκο πάει μπροστά. Πάλι στο κλίντς οι δύο αθλητές και κάτω στο καναβάτσο. Ο Φρανζόση, αν και μόνο 18 χρονών, φαίνεται ατάξιος στην περίσταση και προσπαθεί να παίξει στα ίσα τον έπειρο Ουκρανό Ίγκορ Λουτσένκο. Ο οποίος έχει την εμπειρία για να κάνει πολλά.
αυτό για το τέλος του δεύτερου γύρου. Ο Ίγκορ πάει μπροστά, προσπαθεί να πάρει τα σημεία που χρειάζεται. Ενώ τσιρκάς ο Φραντζόλι φαίνεται να πηγαίνει καλά. Ο Ίγκορ παίρνει με γόνατα τα σημεία που χρειάζεται, κυρίως ακόμα δεύτερο για τελείως ο γύρος. Ωραία γόνατα από τον Ίγκορ. Τέλος του δεύτερου γύρου. Και έχουμε αγώνα. Αφαιρείται ένας πόντος από τον Ίγκορ, εφόσον το έδωσε κάποιες συστάσεις, μην τραβάει. Φοβερό κροσέ από τον Ίγκορ. Και τώρα πλέον ο Φραντζόλι έχει ένα μικρό πλεονέκτημα λόγω του πόντου, αλλά πλέον ο Ίγκορ πρέπει να κυνηγήσει λίγο παραπάνω. Ο Φραντζόλι αυτή τη στιγμή πρέπει να κυνηγήσει τον Ίγκορ. Έχει ένα πλεονέκτημα με αυτή την επίσημη παρατήρηση του κρυβή και την αφαίρει σε πόντο. Ο Ίγκορ πάει πάρα πολύ δυνατά στο κρίνς, θέλει να βρει τα γόνατα. Και πάμε με τον Νίκο να πηγαίνει μπροστά. Πάρα πολύ δυνατός ο Ουκρανός, σαφώς έχει άπειρη εμπειρία, παρόλα αυτά ο νεαρός Ιταλός φαίνεται ατάξιος και το αξίζουν μόνο χειροκροτήματα που μπαίνει στο ring μόλις τα 18 χρόνια σε ένα παγκόσμιο πρωτάθλημα με ένα τόσο έμπειρο, αρκετά πιο έμπειρο, αρκετά πιο μεγάλο σε ηλικία αθλητή από αυτόν. Και έχουμε τέλος του γύρου και τέλος του αγώνα.